Δεύτερον, μια ερώτηση. Ξέρεις την Ηρώ, την τραγουδίστρια? Επίσης θέλω να σου πω δύο πράγματα. Επειδή ξέρω ότι μουσικάρα είσαι και επειδή θέλω να παίζω με πάρα πολύ καλούς μουσικούς, αν χρειαστείς ποτέ για project ή στην Ελλάδα, ακόμα και στον Λονδίνο, πραγματικά μπάσο, ηλεκτρικό, drums ή σαξόφωνο, θα χαρώ πάρα πολύ να το πεις, να παίξουμε μαζί, να έρθω σε κάποια δουλειά σου. Πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ, γιατί ξέρω ότι μουσικάρα είσαι. Ξέρεις την Ηρώ, πραγματικά. Οπότε θα χαρώ και θα μάθω πράγματα και από σένα και θα είναι για μένα φοβερή εμπειρία. Πραγματικά. Οπότε θα χαρώ και θα μάθω πράγματα και από σένα και θα είναι για μένα φοβερή εμπειρία. Πραγματικά. Ξεκίνησα πρωινή δουλίτσα και παλεύουμε τώρα και με τα μουσικά. Έχω 2-3 σχηματάκια καλά που ετοιμάζουμε, κάποια πραγματάκια. Το ένα είναι jazz, το άλλο είναι ελληνικό rock. Και προχωράει καλά. Πραγματικά θα χαρώ πάρα πολύ, γιατί ξέρω ότι μουσικάρα είσαι. Ξέρεις την Ηρώ, πραγματικά. Οπότε θα χαρώ και θα μάθω πράγματα και από σένα και θα είναι για μένα φοβερή εμπειρία. Πραγματικά. Οπότε θα χαρώ και θα μάθω πράγματα και από σένα και θα είναι για μένα φοβερή εμπειρία. Πραγματικά. Δεύτερον, μια ερώτηση.